και είναι κοντά μας ο Γιώργος ο Κουλουράς. Καλώς ήρθες. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι στο σταθμό. Και εγώ χαίρομαι, Γιώργο, και ξέρεις, σκεφτόμουν χθες ότι πώς αλλάζει η ζωή, Κάποτε είχαμε συναντηθεί σε μία αίθουσα διδασκαλίας, τώρα συναντιόμαστε στο στούντιο του Μεγαλόπολη FM και πώς πολλά πράγματα αλλάζουν και πώς τα παιδιά προοδεύουν και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ όταν προοδεύουν. Γιατί ο Γιώργος ο Κουλουράς, εκτός από πολιτικός επιστήμονας, είναι και πολιτικός αναλυτής και μάλιστα σε μεγάλο ιδιωτικό κανάλι, έτσι, συνεργάτης του Τέλογλου πλέον. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Εκεί είσαι στο κομμάτι των πολιτικών αναλύσεων στην ομάδα του Τέλογλου, έτσι. Και στην κομμάτι της έρευνας. Στο κομμάτι της έρευνας. Πρόσφατα, τομεάρχης κοινωνικής πολιτικής του Συλλόγου Αποφύτων του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης του Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι ένας ευαίσθητος τομέας και χρειάζεται πολλές κοινωνικές ευαισθησίες για να μπορείς να σταθείς και να τον υπηρετήσεις. Τον τομέα της κοινωνικής πολιτικής, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό. Και για να πάμε και στα πάτρια εδάφη, είσαι και team manager της ομάδας του Πανιωνίου Μεγαλούπολης, έτσι. Και χτες το παιδικό πήρε το κύπελλο, το πρωτάθλημα Αρκαδίας και είμαι χαρούμενος γι' αυτό. Τα είδαμε, τα παιδιά γυρίσανε με το λεωφορείο, κορνάρανε εκεί σε όλη την πόλη με τα μετάλλια στο στήθος και το κύπελλο σε περίοπτη θέση. Συγχαρητήρια και για αυτό το κομμάτι. Ευχαριστούμε. Και να πάμε τώρα να τα πάρουμε με τη σειρά. Να ξεκινήσουμε με την εργασία σου. Αυτή η εργασία ξεκίνησε από ένα διαγωνισμό, έτσι. Διαγωνισμό του Ιδρύματος Friedrich Naumann. Ίδρυμα το οποίο δεν είναι πολύ γνωστό, τουλάχιστον στους περισσότερους. Αυτό το ίδρυμα έχει έδρα πού? Στη Γερμανία, αλλά εδώ και 3-4 χρόνια έχει ανοίξει και γραφεία στην Ελλάδα. Στο κέντρο είναι τα γραφεία στην Αθήνα, στην Ομήρου. Και αυτό το ίδρυμα του Friedrich Naumann ασχολείται με την ελευθερία. Είναι το βασικό του κομμάτι αυτό. Και διοργανώνει διαγωνισμούς, ημερίδες κτλ. Έτσι. Οπότε σε ένα τέτοιο διαγωνισμό πήρες και εσύ μέρος και το θέμα της εργασίας σου ήταν ποιο? Ο τίτλος της εργασίας είναι «Δεν είμαστε άβουλοι, είμαστε νέοι, είμαστε δυνατοί, είμαστε το μέλλον». Μάλιστα. Και έχει να κάνει με την Ελλάδα ή ήταν έτσι ένα γενικό θέμα που έχει να κάνει με όλο τον κόσμο? Είχε και ένα κομμάτι στοχευμένο για την Ελλάδα? Αναφέρθηκα σε 4-5 τομείς. Πρώτα απ' όλα στην ουσία της πολιτικής, που χρειάζεται κοινωνικές ευαισθησίες. Η ουσία της πολιτικής, Σοφία, δεν είναι ψεύτικα χαμόγελα να χτυπάς τον άλλο στην πλάτη και να βγαίνεις στην πλατεία να τον κερνάς. Είναι να είσαι εκεί, να γνωρίσεις τα προβλήματα που έχει ο κόσμος και να προσπαθείς να τα λύνεις, κοιτάζοντας τον στα μάτια, με ειλικρίνεια στα μάτια όμως. Και κυρίως όχι πριν τις εκλογές και καθόλου μετά, έτσι. Γιατί έτσι όπως το είπες τώρα, ψεύτικα χαμόγελα και κερασματάκια στην πλατεία, αυτό μου θυμίζει κάτι προεκλογικό, έτσι. Αυτό δεν είναι η ουσία της πολιτικής. Σαφώς και δεν είναι η ουσία αυτή. Αυτό είναι το φαίνεστε μόνο. Το είναι διαφορετικό. Δυστυχώς επιβιώνουν οι πολιτικοί του φαίνεστε και δεν είναι καλό αυτό. Θεωρείς ότι στην Ελλάδα έχουμε πολλούς τέτοιους πολιτικούς? Δηλαδή από τους 300, ποιο είναι το ποσοστό του φαίνεστε? Είναι αρκετή. Είναι γενικότερα η κουλτούρα που επικρατεί στην κοινωνία. Δηλαδή ο κόσμος πρέπει να ψηφίζει τους πολιτικούς που έχουν όραμα και όχι εκείνους που θα έχουν το βουλευτή για να τους κάνει τα ρουσφέτια. Πρέπει να αλλάξει νοοτροπία και ο κόσμος ποιους στέλνει στο κοινοβούλιο. Ο ψηφοφόρος πώς το ξεχωρίζει όμως αυτό, Γιώργο? Από ό,τι φαίνεται μέχρι στιγμής δεν το ξεχωρίζει. Έτσι δεν είναι? Σε μεγάλο βαθμό όχι. Πώς μπορεί να το ξεχωρίσει? Με τι όπλα και με τι εφόδια μπορεί να ξεχωρίσει τον πολιτικό του φαίνεστε από τον πολιτικό του είναι? Πρέπει να ψάχνεται κιόλας ο κόσμος. Και να βρίσκει τους πολιτικούς που αξίζουν να είναι στο κοινοβούλιο. Ο κάθε πολιτικός έχει τη δικιά του ιστορία. Στην προσωπική του ζωή, στην επαγγελματική του ζωή. Ειδικά σε μικρές κοινωνίες τώρα γνωρίζονται οι άνθρωποι μεταξύ τους. Και γιατί ψηφίζουν διαφορετικά τελικά? Γιατί επικρατεί το προσωπικό συμφέρον. Εννοείς και από την πλευρά του ψηφοφόρου και από την πλευρά του πολιτικού, έτσι? Αλλά θεωρώ αυτό με την κρίση θα αλλάξει τώρα. Ζούμε όμως την κρίση την τελευταία 5 ετία. Στις τελευταίες εκλογές απεγκλωβιστήκαμε από αυτό το πράγμα ή τελικά το ξανακάναμε ως ψηφοφόροι? Σε ένα μεγάλο κομμάτι πιστεύω απεγκλωβιστήκαμε. Μείνανε βαριά ονόματα της πολιτικής έξω από το κοινοβούλιο. Που ήταν μόνο
εφέ και παράθυρα και δημόσιες σχέσεις. Αχα, μάλιστα. Έχει ζουμί σήμερα το πράγμα. Γιατί άμα παρακολουθείς στα κανάλια, 10-15 πολιτικοί βγαίνουν συνέχεια. Εδώ τα τελευταία 20 χρόνια που θυμάμαι εγώ, από 6-7 χρονών παιδάκι, τους ίδιους βλέπω. Από όλα τα κόμματα βγαίνουν οι ίδιοι. Τους οποίους λες ότι στις τελευταίες εκλογές ο κόσμος τους γύρισε σπίτι τους, έτσι, τους πέταξε εκτός. Μήπως όμως αυτοί οι οποίοι μένουν εκτός κοινοβουλίου έχουν το background, έχουν τις διασυνδέσεις και τις γνωριμίες να βολευτούν σε καμιά άλλη θεσούλα χωρίς να φαίνονται? Ακριβοπληρωμένη θεσούλα. Θα συμβαίνουν αυτά πάντα. Το θέμα είναι να είναι οι πολιτικοί αναλυτές και οι πολιτικοί επιστήμονες μπροστά και να μιλάνε για την ουσία της πολιτικής. Και να λένε την αλήθεια. Ας σας πω ένα παράδειγμα ενός δημάρχου που μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση. Είναι ο Παχατουρίδης του Περιστερίου. Αυτός είναι η ουσία της πολιτικής, που παλεύει και αγωνίζεται για το Δήμο του και τους δημότες του. Δηλαδή, δώσ' μας 2-3 στοιχεία. Δηλαδή, νομίζω είναι γνωστός δήμαρχος, αλλά να τον περιγράψεις με τη δική σου οπτική, από την οπτική του πολιτικού επιστήμονα. Είναι στα προβλήματα του κόσμου. Είναι εκεί μέρα νύχτα. Αν χρειαστεί, είναι ένας δήμαρχος που αν χρειαστεί θα μαζέψει και τα σκουπίδια από τον δρόμο. Θα κατέβει ο ίδιος, λες. Μα αυτή είναι η ουσία της πολιτικής. Να πάμε και στο κομμάτι Απόστολος Γκλέτσος. Τώρα, μιας και πάμε σε γνωστούς δημάρχους, τους οποίους τους έχουμε δει και στα παράθυρα. Καλά, τον Γκλέτσο τον ξέρουμε και από την προηγούμενη ιδιότητά του ως ηθοποιός, έτσι. Να πάμε και σε αυτό. Χρησιμοποιεί τις γνωριμίες που είχε ως ηθοποιός και κάνει δουλειά για το Δήμο του. Κάνει δουλειά όμως, λες, Γιώργο, έτσι. 30 εκατομμύρια από το ΕΣΠΑ απορρόφησε ο Δήμος του. Τα οποία πήγανε σε θέσεις εργασίας, σε έργα. Οπότε και αυτός δεν είναι ένας δήμαρχος του φαίνεστε μόνο, αν και ήταν πολύ παλιά. Του φαίνεστε, έτσι, ήταν πολύ του φαίνεστε. Τώρα είναι δήμαρχος του είναι, λες, ο Απόστολος Γκλέτσος, έτσι. Τουλάχιστον από αυτά που δείχνει μέχρι στιγμής. Μάλιστα. Και σε αυτή την εργασία που έχεις κάνει, που έχει ένα κομμάτι για την Ελλάδα, το μέλλον της Ελλάδας από μια προοδευτική μεταρρυθμιστική άποψη και τι πρέπει να αλλάξει, προτείνεις κάποια πράγματα μέσα από την εργασία σου για το τι πρέπει να αλλάξει, μιας και πιάσαμε αυτό το κομμάτι των αλλαγών. Έχω κομμάτι μέσα η Ελλάδα μέσα σε μια δημοκρατική Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα είναι μια χώρα στην οποία έχει γεννηθεί η δημοκρατία. Ο ελληνικός λαός είναι ένας αλληλέγγυος και περήφανος λαός. Γι' αυτό η Ελλάδα πρέπει να πρωταγωνιστεί όταν βλέπει ότι υπάρχει έλλειψη δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να πρωταγωνιστεί με προτάσεις. Η πρόταση που κάνω μέσα είναι τα ευρωδημοψηφίσματα. Να προτείνει η Ελλάδα στους δεσμούς Ευρωπαϊκής Ένωσης για σοβαρά ζητήματα που αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση, ευρωδημοψηφίσματα. Έτσι θα μπορέσουμε να ξανακερδίσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Γιατί βλέπετε ο εξτρεμισμός στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλο και ανεβαίνει. Γιατί έχει χαθεί η εμπιστοσύνη των πολιτών απέναντι στους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε θεωρείς ότι με αυτή την πρόταση που κάνεις για ευρωδημοψηφίσματα πάμε και στην ουσία της δημοκρατίας όπως ήταν κάποτε στην αρχαία Ελλάδα. Είναι εφικτό όμως αυτό σε μια μεγάλη Ευρωπαϊκή Ένωση? Είναι εφικτό και πρακτικά? Είναι, γιατί να μην είναι. Θα μου πεις, όπως κάνουμε εκλογές μπορούμε να κάνουμε και δημοψήφισμα, έτσι. Να ρωτούνται οι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης τι πολιτική πρέπει να ακολουθηθεί για την εργασία, για τα οικονομικά. Σε αυτό το κομμάτι... Τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης να τον εκλέγουν οι πολίτες της Ευρώπης. Όπως εκλέγουν τον Ευρωβουλευτή, θες να πεις. Εδώ όμως μπορεί να υπάρχει και μια ένσταση από κάποιους. Μπορεί κάποιοι να λένε ότι κοίτα να δεις, γι' αυτό κάνουμε εκλογές και εκλέγουμε αντιπροσώπους οι οποίοι μεταφέρουν τη δική μας την άποψη. Άρα αν πάμε σε αυτή τη λογική του ευρωδημοψηφίσματος, δεν είναι σαν να ακυρώνουμε αυτούς που έχουμε ήδη εκλέξει, δεν είναι σαν να ακυρώνουμε την ψήφο μας? Όχι, γιατί άμα ρωτηθούν οι πολίτες αν θέλουν σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να για ευρωπαϊκό επίπεδο μιλάμε, σε 60 χρονών ή στα 67, γιατί να μην ερωτηθούν οι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Γιατί και να αποφασίζουν μόνο 5-10 ηγέτες στην Ευρωπαϊκή Ένωση που τους κουμαντάρουν μερικούς από αυτούς και οι τραπεζίτες? Σίγουρα τους κουμαντάρουν. Απλά εννοώ ότι αφού έχεις ψηφίσει τον ευρωβουλευτή σου, τον οποίον τον τίμησες και τον επέλεξες, τον τίμησες με την ψήφο σου και τον επέλεξες να τον στείλεις στο Ευρωκοινοβούλιο, θα μπορούσε κάποιος να πει ότι ξέρεις κάτι, τον ακυρώνεις αυτόν τον ευρωβουλευτή όταν θέλεις να ψηφίσει ο λαός για κάποια ζητήματα. Ο ευρωπαϊκός λαός, έτσι. Εγώ δεν θεωρώ ότι τον ακυρώνει. Τώρα περισσότερο η Σύνοδο Κορυφής ακυρώνει τους ευρωβουλευτές. Δηλαδή, αν έχετε δει, το Ευρωκοινοβούλιο έχει πάρει μια απόφαση ότι η Τρόικα στην Ελλάδα δεν λειτουργούσε δημοκρατικά σε ορισμένα ζητήματα. Ενώ οι Βρυξέλλες και η Σύνοδο Κορυφής αποφασίζανε
με το έτσι θέλω για κάποια ζητήματα. Οπότε και οι ευρωβουλευτές λες ότι είναι και ο τελευταίος τροχός της αμάξης, έτσι. Ναι. Μάλιστα. Άλλες προτάσεις που έχεις μέσα στην εργασία σου, Γιώργο? Ένα άλλο κομμάτι είναι στον τομέα των αλλαγών και με των μεταρρυθμίσεων. Πρέπει να υπάρξει ένα σχέδιο στρατηγικής κοινωνικής πολιτικής ώστε να κρατηθεί και η κοινωνική συνοχή. Τι εννοώ? Η βελτίωση των υποδομών παιδείας, των υποδομών υγείας, των υποδομών... Εννοείς των υποδομών που έχει ανάγκη ο πολίτης. Ναι. Αν βελτιωθούν αυτές οι κοινωνικές υποδομές, θα μπορέσει ο κόσμος να συμπληρώσει τα εισοδήματα που έχει χάσει από την κρίση. Δηλαδή να πηγαίνει ο κόσμος στα νοσοκομεία. Και να είναι δωρεάν. Ναι. Πραγματικά δωρεάν, ναι, όμως, έτσι. Καταλαβαίνω τι λες. Γιατί αν πάμε σε αυτό το κομμάτι των παροχών, αφού ο φορολογούμενος πληρώνει, αυτές οι παροχές ουσιαστικά αντισταθμίζονται με τη φορολογία του, οπότε δεν έχουμε και ξεσηκωμούς, να το πάμε έτσι. Δεν θα διαμαρτυρηθούμε για την παιδεία, δεν θα διαμαρτυρηθούμε για την υγεία, οπότε σε αυτό το κομμάτι λες ότι έρχεται και η κοινωνική συνοχή, ναι, γιατί δεν έχουμε αναταραχές και πορείες κτλ. Θα σας πω μια άλλη πρόταση που αφορά τους νέους. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα του ΕΣΠΑ χρηματοδοτούν τους νέους επιχειρηματίες για διάφορες δράσεις με 20 και 30%. Δεν φτάνουν αυτά τα λεφτά. Το άλλο 70% είναι που θα το βρούνε για να ξεκινήσουν μια επιχείρηση. Η πρόταση η δικιά μου μέσα στην εργασία είναι να χρηματοδοτούνται οι νέοι 100% για να ξεκινήσουν την επιχείρησή τους. Παίρνουμε ένα κονδύλι από το ΕΣΠΑ για να πάνε εκεί τα λεφτά. Ας είναι λιγότεροι δικαιούχοι, δεν πειράζει. Αλλά να χρηματοδοτούνται στο 100%. Και θα χτιστούν βιώσιμες επιχειρήσεις. Που ένας νέος, άμα κάνει μια βιώσιμη επιχείρηση, θα πάρει και 2-3 άτομα στην εργασία αυτή, στην επιχείρησή του. Σε αυτό δεν έχεις άδικο, γιατί πρέπει να βρει το 70% να το βάλει την τσέπη του. Δεν υπάρχουν τώρα λεφτά. Δεν έχουν οι νέοι λεφτά. Ας πούμε, και εδώ στην Αρκαδία μπορούμε να παράξουμε 5-6 πράγματα. Μπορούμε να παράξουμε αρωματικά φυτά. Δεν έχει τη δυνατότητα ένας νέος αυτό να το χρηματοδοτήσει 100%. Σε αυτό έχεις και έτσι απόλυτο μένουν τα λεφτά και τα γυρνάμε πίσω. Και ουσιαστικά αυτό που λες τώρα, όταν κάποιος πρέπει να βάλει το 70%, δεν τολμάει να το κάνει, μένουν τα κονδύλια αχρησιμοποιητά, οπότε τι μας τα δώσανε? Τίποτα. Δεν τα χρησιμοποιήσαμε. Ενώ λες, αν είναι στο 100%, σίγουρα θα υπάρξουν πρωτοβουλίες και θα απορροφηθούν και τα κονδύλια, έτσι. Ένα άλλο κομμάτι που πάλι αφορά πολλούς νέους που δουλεύουν με τα προγράμματα του voucher. Εκεί τα χρήματα που παίρνουν είναι το 30% του προγράμματος. Τα 70% πάνε στα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης. Το 70% των χρημάτων. Γιατί να μην είναι αντίστροφα και να τα παίρνουν 5 μανατζαρέοι που έχουν τα ΚΕΚ τα λεφτά? Γιατί τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης, τα μεγάλα τα έχουν κάποιοι μεγάλοι επιχειρηματίες. Γιατί να παίρνουν αυτοί το 70% και οι άνεργοι που είναι στα προγράμματα αυτά να παίρνουν το 30% και να μην είναι αντίστροφα? Ή ας το μισό-μισό, έτσι. Μάλιστα, ωραία. Αυτό στο κομμάτι της εργασίας και της επιχειρηματικότητας, υπάρχουν και άλλα κομμάτια που έχεις στήξει στην εργασία σου. Και να κάνω μια παρένθεση εδώ, να πω ότι αυτή η εργασία είναι υποαξιολόγηση αυτή τη στιγμή, έτσι. Την έχεις καταθέσει στο Ίδρυμα Friedrich Naumann και κάποιες από αυτές τις εργασίες, μου είπες νωρίτερα, θα φύγουν για παρουσίαση στην Αμερική. Στην Αμερική, ναι. Θα δούμε τώρα, περιμένουμε. Αυτές οι εργασίες, οι βραβευμένες εργασίες, θα έχουν και κάποιο χρηματικό έπαθλο ή θα είναι απλά για την τιμή των όπλων? Δεν νομίζω, από ό,τι είχα διαβάσει στο διαγωνισμό, δεν έχουν κάποιο χρηματικό έπαθλο. Απλώς ήθελα να στείλω την εργασία, γιατί είναι καλό να ακούγονται και οι φωνές μας στο εξωτερικό. Οπότε... Η Ελλάδα ζητά από τα παιδιά της να μην την εγκαταλείψουν. Αν την εγκαταλείψουμε θα χαθεί. Γι' αυτό ας επενδύσουμε στις ιδέες του αύριο, στη γνώση και στη φαντασία των νέων ανθρώπων. Έτσι ώστε η φωνή να πάει και παραπέρα. Οπότε αν και η δική σου εργασία είναι μέσα σε αυτές τις 7-8 εργασίες που θα προκριθούν, θα γίνει μια παρουσίαση στην Αμερική, έτσι. Και δεν θα κάνω ούτε βήμα πίσω από αυτά που έχω γράψει. Όσους και αν πονάνε. Το σημαντικό είναι αυτό. Αν είναι να προκριθεί και να αλλοιωθεί στην πορεία μέχρι να φτάσει στην Αμερική, τότε πάει η ουσία. Ένα άλλο κομμάτι που αναφέρω στην εργασία είναι στην αλλαγή νοοτροπίας. Η χώρα μας έχει πολλές δυνατότητες, γιατί η δύναμη της χώρας μας είναι οι άνθρωποι της. Πρέπει να καταλάβουμε ότι στην ζωή σημασία δεν έχει από που ξεκινάς και που φτάνεις. Σημασία έχει το ταξίδι και η πορεία που διαγράφεις. Μια πορεία της αξιοπρέπειας, της υπερηφάνειας και των χαμένων ονείρων. Και της αλληλεγγύης και της ανθρωπιάς.
Η κρίση είναι μια ευκαιρία να ξαναζεστάνουμε τις σχέσεις με τους γύρω μας με λιγότερο προσωπικό εγωισμό. Αυτό είναι ένα κομμάτι που έχουμε συζητήσει πολλές φορές σε αυτό το στούντιο με πολλούς, ότι ναι μεν είναι μια άσχημη κατάσταση που βιώνουμε όλοι, ο καθένας ξεχωριστά αλλά και κοινωνικά και εθνικά, αλλά ίσως είναι και μια ευκαιρία, όπως λες, να απαλλαγούμε από το κακό εαυτό μας, τον κακό τον Έλληνα, ο οποίος είχε αυτό που λες, είχε τον εγωισμό, την αλαζονία, την έπαρση. Οπότε αν το πάμε και σε οικονομικό κομμάτι, να το μεταφράσουμε αλλιώς, Γιώργο, τώρα αυτό, αν βρεθούμε πιο κοντά και συνεργαστούμε, τι μπορεί να αποδώσει αυτό? Πάρα πολλά. Οι Έλληνες μπορούν να πετύχουν πράγματα. Μας αφήνουν όμως αυτοί που κινούν τα νήματα. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι που μας βλέπουν σαν μαριονέτες, να το πούμε απλά, να το κάνουμε έτσι, να το οπτικοποιήσουμε το πράγμα. Θα μας αφήσουν. Και ας πάρουμε παράδειγμα εδώ από την πόλη. Δεν μπορεί μια πόλη να έχει 3 ομάδες ποδοσφαίρου τώρα. Έτσι δεν είναι? Και να είναι χωρισμένοι στα 2, αν πάμε και στον Πανιόνιο Μεγαλόπολης τώρα στα 3. Μιας και είσαι και στον Πανιόνιο team manager. Εκεί η δουλειά που γίνεται είναι εξαιρετική στις ακαδημίες. Να σας πω πώς μπήκα εγώ σε αυτή τη λογική. Ο προπονητής της ομάδας, ο Παναγιώτης ο Καλόμαλος, ο οποίος αγαπάει το ποδόσφαιρο και έχει μαζέψει τα ταλέντα της περιοχής, μου λέει: θέλεις να συνεργαστούμε, να σπρώξουμε 2 παίχτες, 3 σε επαγγελματικό επίπεδο? Γιώργο, μια παρένθεση εδώ, να πούμε ότι παλιά έπαιζες μπάλα. Ήμουνα στον Εθνικό Αστέρα 3 χρόνια στη Β' Εθνική. Έτσι, μπράβο, και ήσουν και καλός μπαλαδόρος, έτσι. Μετά έπρεπε να σταματήσω, ήταν η σχολή που έπρεπε να τελειώσω. Και εκεί κάπου σταμάτησε η καριέρα σου η ποδοσφαιρική. Οπότε ξαναγύρισες στα λιμέρια όπου είχες πρωταγωνιστήσει. Θα σας πω, το ποδόσφαιρο το αγαπάω. Θεωρώ ότι η μπάλα μέσα δεν έχει ούτε χρήμα ούτε δόξα, έχει μυαλό, αγάπη και τρέλα. Και αυτό προσπαθούμε να μεταδώσουμε και στα παιδιά σε συνάρτηση και με το να είναι καλοί μαθητές. Αυτό εγώ είμαι κάθετος. Θέλω να διαβάζουν οι ποδοσφαιριστές πριν να κάνουμε κουμάντο. Προσπαθείς να περάσεις τη δική σου την νοοτροπία και στα παιδιά του Πανιωνίου, έτσι? Την έχουν, όχι. Πριν πάω εγώ την είχανε. Την είχανε. Μάλιστα. Για συνέχισε αυτό που έλεγες. Ο στόχος είναι να δημιουργηθεί ένα δίκτυο συνεργασίας με ομάδες στη Super League, ώστε τα ταλέντα της ομάδας να προωθούνται σε υψηλότερο επίπεδο, μακριά από παραγοντισμούς και μακριά από την εμπορευματοποίηση των ελπίδων τους. Νομίζω ότι θυμάμαι κανένα 2-3 παιδιά του Πανιωνίου που είχαν δοκιμαστεί στον Ατρόμητο, κάνω λάθος? Πήγανε καλά. Και τώρα υπάρχει μια προσπάθεια, μου έλεγες νωρίτερα, να δοκιμαστούν και άλλα παιδιά σε μεγάλες ομάδες. Για παράδειγμα, ο Ζαραφέτας που έβαλε το χρυσό γκολ, έτσι, στο παιδικό, υπάρχει μια προοπτική να δοκιμαστεί σε μεγάλη ομάδα στην Αθήνα. Ναι, πάλι. Μάλιστα, ωραία. Αφήσαμε καλές εντυπώσεις στον Ατρόμητο και ακούστηκε και η πόλη. Οπότε πάμε και για άλλες. Δεν μπορώ να εξηγήσω τι υπήρχε εδώ και μια 20ετία στην πόλη και δεν προχνόντουσαν παίχτες σε μεγάλες ομάδες. Δηλαδή παίρνανε κάποιοι αέρα πατέρα τα λεφτά από το Δημαρχείο και αυτό ήταν όλο και παραγοντίζανε και δεν μπορούσαν να σπρώξουν 2-3 παίχτες. Είναι απλό, σε συνεργασία με το Δήμο, να έχουμε 2-3 ταλέντα στην πόλη εδώ και από το Μάιο, 13 χρονών, 14 τα παιδιά, έτσι, και από το Μάιο μέχρι τον Αύγουστο και με τη βοήθεια του Δημοτικού Συμβουλίου να τα σπρώχνουμε και να πηγαίνουν σε καν μεγάλων ομάδων. Ακόμα και στο εξωτερικό. Η Μίλαν κάνει, ας πούμε, από ένα παράδειγμα, δοκιμές και σε πιτσιρικάδες στην Ιταλία. Γιατί να μην σηκώσει ένα στο τηλέφωνο από εδώ να πάρει να πει: έχουμε 2 παίχτες, θα τους στείλουμε, τους θέλετε? Και εδώ στην Ελλάδα όλες οι μεγάλες ομάδες κάνουν δοκιμές. Ένα τηλέφωνο είναι, δεν είναι τίποτα περισσότερο. Ίσως, Γιώργο, πρέπει να βρεθεί ο άνθρωπος ο οποίος θα πει: κάντε ένα τηλέφωνο. Μερικές φορές, ξέρεις, είναι και αυτό. Είναι να βρεθεί ο κατάλληλος άνθρωπος, να ρίξει την ιδέα και να σηκώσει ένα τηλέφωνο. Πρέπει να επενδύσουμε και σε αυτό. Δηλαδή, έχουμε τον Μπουζιάννη, ο οποίος το παιδί βγήκε πρωταθλητής, αν δεν κάνω λάθος, και δεν τον εστήριξε κανένας. Και εγκαταστάσεις είναι όλες μπάχαλο στο γήπεδο. Ντρέπεσαι να μπεις μέσα. Και στενοχωριέμαι πολύ που βλέπω αυτές τις καταστάσεις στο γήπεδο. Και δεν είναι μόνο στη Μεγαλόπολη. Να σου πω την αλήθεια, στη Μεγαλόπολη ίσως να έχουμε και από τα καλύτερα γήπεδα τριγύρω, ειδικά το κλειστό της Μεγαλόπολης. Είναι κλειστό το οποίο μπορεί να φιλοξενήσει σοβαρές διοργανώσεις, έτσι, και φάνηκε με το κύπελο επιλέκτων Άρσης Βαρών. Δηλαδή το κλειστό, το έχω πει πολλές φορές εδώ και με το Σάκη το Δάρα, παραπονιόμαστε, αλλά είναι από τα καλύτερα κλειστά γυμναστήρια στην Πελοπόννησο τουλάχιστον. Τώρα το ανοιχτό, η αλήθεια είναι, θέλει δουλειά. Έχει ελλείψεις το ανοιχτό. Και στο κομμάτι αυτό που είπες του αθλητισμού,
θεωρώ ότι ο καθής μπορεί να βάλει και το πετραδάκι του. Και όσο για το παρελθόν, έχεις δίκιο ότι πολλά ταλέντα, δεν ξέρω για παραπέρα, ξέρω για τη Μεγαλόπολη, πολλά ταλέντα χάθηκαν και δεν έκαναν το βήμα. Έφταιγαν οι παράγοντες, έφταιγε το οικογενειακό περιβάλλον, έφταιγαν κάποιες συγκυρίες. Μπορεί να ήταν και συνδυασμός όλων αυτών. Απλά υπήρχαν ταλέντα στη Μεγαλόπολη πραγματικά, τα οποία χάθηκαν. Και δεν κάνανε αυτό το βήμα. Κάποιοι έχουν παρεξηγήσει την έννοια του παράγοντα. Παράγοντας και τη μάνατζερ δεν είσαι για να φαίνεσαι. Είσαι να κάνεις αθόρυβη δουλειά. Σωστό. Σε αυτό που λες έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν είναι να κάνεις πάνω κάτω τις πλατείες και να φωτογραφίζεσαι και να κοιτάς τον ουρανό. Μάλιστα. Και για να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά, Γιώργο, τη σημερινή μας συνάντηση, δεν ξέρω αν θέλεις να προσθέσεις κάτι άλλο προς την εργασία σου. Κάναμε έτσι και μια μεγάλη παρένθεση για την θέση που έχει στον Πανιώνιο Μεγαλόπολης ως team manager. Άξιζε τον κόπο όμως. Χαίρομαι να βλέπω τα παιδιά χαρούμενα, δηλαδή χτες ήταν κάτι το εκπληκτικό στο γήπεδο. Ναι, ήταν πραγματικά πολύ χαρούμενα. Εγώ τα είδα όταν γύρισαν τα παιδιά. Τα χαμόγελά τους ήταν κάτι το οποίο, εντάξει, το εισπράττεις λίγες φορές. Να επιστρέψουμε στην εργασία και να κλείσουμε με αυτή. Δεν ξέρω αν θέλεις να θίξεις κάποιο άλλο βασικό κομμάτι από αυτά που έχεις αναφέρει στην εργασία σου. Όχι, τα είπαμε σε 5 σημεία. Δεν προσπάθησα να επικεντρωθώ σε ένα σημείο, μόνο για την πολιτική ή μόνο για την οικονομία. Προσπάθησα να επικεντρωθώ σε αυτούς τους 5 τομείς. Στην ουσία της πολιτικής, στον τομέα αλλαγών και μεταρρυθμίσεων, η Ελλάδα μέσα σε μια δημοκρατική Ευρωπαϊκή Ένωση και στην αλλαγή νοοτροπίας. Μάλιστα. Οπότε κλείνοντας, η ελπίδα σου ποια είναι, η προσδοκία σου? Γενικά λες τώρα ή για την εργασία? Και ως προς την εργασία, και να το πάμε και ένα βήμα παραπέρα, ως προς την υλοποίηση της εργασίας σου στην πράξη. Εγώ θέλω να κλείσω με κάτι που είπα και πριν. Ας επενδύσουμε στις ιδέες του αύριο, στις γνώσεις, στη φαντασία και τη δημιουργικότητα των νέων ανθρώπων. Αυτό είναι το μήνυμα που τελικά θέλεις να μείνει από αυτό το εγχείρημα, έτσι? Και ο κόσμος σε εκλογικές αναμετρήσεις να ψηφίζει ανθρώπους οι οποίοι έχουν όραμα και όχι ανθρώπους που είναι του συστήματος. Τι εννοώ με αυτό? Ανθρώπους οι οποίοι τάζουν ρουσφέτια και έχουν πίσω 2-3 επιχειρηματίες και τραπεζίτες. Να απαλλαγεί και ο κόσμος, λες, από αυτό? Πρέπει. Να απαλλαγεί ο ψηφοφόρος. Όταν μπήκα φαντάρος που πήγα και έκανα στρατό στον Εύρο, παρουσιάστηκα στην Τρίπολη, ήμασταν 750 άτομα, τα 700 άτομα ψάχνανε τον βουλευτή για να μην πάνε στον Εύρο. Αυτή πρέπει να την πετάξουμε την νοοτροπία. Δυστυχώς πρέπει να την πετάξουμε. Δυστυχώς πρέπει να την πετάξουμε. Δυστυχώς την έχουμε. Δυστυχώς την έχουμε και πρέπει να την πετάξουμε. Καταλαβαίνω τι λες. Σίγουρα οι μεγάλες αλλαγές πάντα ξεκινάνε από έναν, και αυτός ο ένας είναι ο εαυτός μας, έτσι. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που βρέθηκες εδώ σήμερα. Και εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα σε όλους τους δημότες εδώ. Θέλω να χαμογελάνε. Είναι ανάγκη να χαμογελάμε. Το έχουμε το χαμόγελο ανάγκη όλοι. Να αυτυποβληθούμε, με λίγα λόγια, να ξεκινήσουμε να χαμογελάμε για να απλωθεί αυτή η θετική άβρα. Σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ σε μια διαφορετική συνάντηση, μετά από αρκετά χρόνια, όχι μαθητική πια, τελείως διαφορετική, αλλά πολύ ουσιαστική. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.